τι αριστούργημα έχουμε φτιάξει, έτσι. Σούπερ, τέλειο. Δεν έχει να ζηλέψει από κρέας τίποτα. Γεια σας φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, η ντίβα μας η Starlet η Λίζα, Πελοπίδας Κοτέτσι και ο Περατέρ και σας καλωσορίζουμε πάλι στη κουζίνα μας, καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα μηνύματα που μου στείλατε για τα 3 χρόνια του καναλιού. Πάλι σας λέω ότι είμαι ευγνώμων, σας ευχαριστώ πολύ, γιατί αν δεν υπάρχει αποδέκτης, δεν υπάρχει λόγος ύπαρξης του καναλιού. Συνεπώς, το χρωστάω πρώτο σε εσάς, μετά στον εαυτό μου. Λοιπόν, και πριν 1 εβδομάδα σας είχα κάνει ερώτηση να φτιάξω τσουρεκάκια νηστίσιμα ή νηστίσιμο πιλάφι. Οι περισσότεροι από εσάς επιλέξανε πρώτα να φτιάξω τα τσουρεκάκια όπως και έγινε. Μεσολάβησαν βέβαια τα πυροσκή, το προηγούμενο βίντεο, και σας χρωστάω το πιλάφι νηστίσιμο με μανιτάρια, το οποίο το πιλάφι μπορεί να μαγειρευτεί ακόμα και χωρίς το λάδι. Εμείς όμως θα το φτιάξουμε με το λάδι και για να μην πολυλογούμε, πάμε να ξεκινήσουμε να σας πω τα υλικά. Φύγαμε! Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 3 μεγάλα μανιτάρια πορτομπέλο, όπως πήρα εγώ. Αν δεν είναι πορτομπέλο θα πάρετε τα λευκά μικρά μανιτάρια, ένα μικρό κεσεδάκι, νομίζω των 150 γραμμαρίων. Σας παρακαλώ μην πάρετε κονσέρβα, δική μου συμβουλή. Συνεπώς έχουμε 3 μεγάλα μανιτάρια πορτομπέλο, 1 κόκκινη πιπεριά ή όποια πιπεριά σας αρέσει, εγώ θα βάλω κόκκινη, 1 καρότο, 1 ξερό κρεμμύδι, 1 σκελίδα χόρδο και εδώ έχω περίπου 250 γραμμάρια ρύζι γλασέ, το οποίο είναι μισή συσκευασία των 500. Αυτό μας κάνει 4 μερίδες, όχι πάρα πολύ μεγάλες, αλλά μέτριες κανονικές μερίδες πιλάφι. Και φυσικά το παρθένο ελαιόλαδο. Αυτά είναι τα υλικά μας και πάμε να ξεκινήσουμε να μαγειρεύουμε. Και για να ξεκινήσουμε βάζουμε 1 πλατιά κατσαρόλα να ζεσταθεί. Βάζουμε λάδι όσο θέλουμε. Ακόμα και αν δεν θέλουμε να βάλουμε καθόλου λάδι, να νηστέψουμε θέλουμε. Λοιπόν, θα βάλετε το κρεμμύδι που θα μπει αργότερα, να βράσετε λιγάκι με λίγο νερό, οπότε δεν θα χρειαστεί το λάδι. Εμείς όμως βάζουμε, εγώ βασικά βάζω λάδι, όχι πολύ, περίπου 4-5 κουταλές της σούπας λάδι και αφήνουμε να ζεσταθεί. Σε χαμηλή φωτιά. Όσο θα ζεσταίνετε το λάδι μας σε χαμηλή φωτιά, εμείς θα ετοιμάσουμε τα μανιτάρια. Λοιπόν, σας έχω δείξει πώς καθαρίζω τα μανιτάρια. Πιάνω από κάτω, βγάζω όλη την πέτσα με αυτόν τον τρόπο.
κόβω λιγάκι το ποδαράκι και είναι έτοιμο το μανιτάρι μας. Και το ίδιο κάνω με όλα τα υπόλοιπα. Εγώ για τέτοιες δουλειές προτιμώ μεγάλα μανιτάρια, διότι το καθάρισμα το δικό μου είναι αυτό. Δεν καθαρίζω με άλλο τρόπο. Δηλαδή δεν το πλένω, δεν το καθαρίζω με χαρτάκι και ούτω καθεξής. Λοιπόν, εφόσον εγώ το καθαρίζω έτσι, επειδή αυτά τα μανιτάρια είναι θερμοκηπίου, η γεύση τους σχεδόν ίδια είναι, με την διαφορά ότι τα πλευρό τους είναι λιγάκι διαφέρον, λιγάκι, όχι πολύ. Αυτά που είναι πραγματικά έχουν γεύση και διαφέρουν οι γεύσεις τους κτλ. Είναι τα άγρια μανιτάρια του δάσους, όπως είναι τα πορτσίνι. Λοιπόν, έχουν πολύ πιο έντονη γεύση και είναι καταπληκτικά. Λοιπόν, καθάρισα λίγο το ποδαράκι και είναι έτοιμα μανιτάρια μας να τα κόψουμε. Λοιπόν, τα μανιτάρια, επειδή αυτά είναι μεγάλα, θα τα κόψω στα δύο, έτσι, και πάλι στα δύο, για να τα κάνω μικρά κομματάκια. Βέβαια, ξέρουμε ότι το μανιτάρι είναι μύκητες και όταν αρχίζουμε και το ψήνουμε, μικραίνουν σε μέγεθος. Σε τέτοια κομμάτια, τα μεγάλα. Τα μικρά θα τα κόψετε στα δύο και θα το κόψετε μετά. Ας πούμε, πείτε ότι αυτό είναι το μικρό, το κόβετε έτσι και μετά το κόβετε ή έτσι, ή αν θέλετε να έχετε το σχήμα, θα το κόψετε έτσι. Εγώ το κόβω με άλλο τρόπο. Λοιπόν, τα μανιτάρια μας είναι έτοιμα και συνεχίζουμε. Τώρα πρέπει να προετοιμάσουμε το κρεμμύδι μας και θα το τρίψουμε σε χοντρό τρίφτη. Έχουμε τρίψει το κρεμμύδι μας, έχει ζεσταθεί το λάδι μας και ελάτε τώρα να βάλουμε το κρεμμύδι να το σοτάρουμε λιγάκι, να πάρει χρώμα και θα του προσθέσουμε μετά τα μανιτάρια. Τώρα ελάτε να ετοιμάσουμε το καρότο και αυτό τρίβουμε σε χοντρό τρίφτη. Και βεβαίως η Λίζα εδώ. Εδώ. Θα δώσουμε αυτό στο κορίτσι. Πάει. Έτοιμο το καρότο μας. Ουσιαστικά θέλουμε το κρεμμύδι μας να μαραθεί, να μην έχει πάρα πολλά υγρά, γιατί θα βγάλουν υγρά και τα μανιτάρια τώρα, έτσι, να μην έχουμε πάρα πολλά υγρά.
ωστόσο να έχετε ζεστό νερό έτοιμο για να μπορέσουμε να προσθέσουμε μόλις θα προσθέσουμε το ρύζι μας. Λοιπόν, το κρεμμύδι μας έχει μαραθεί, αρχίζει και τσιγαρίζεται. Σε αυτό εδώ το σημείο βάζουμε τα μανιτάρια μας. Τα ανακατεύουμε και αφήνουμε να βγάλουν τα υγρά τους. Για να βγάλουν τα υγρά πιο γρήγορα, λίγο βάζω αλάτι, λίγο όμως. Και αφήνουμε να κάτσουν λίγο. Και όσο περιμένουμε τα μανιτάρια μας, θα ετοιμάσουμε την πιπεριά. Την πιπεριά θα την κόψω κυβάκια. Κόβω μικρά κυβάκια. Βλέπετε πόσο μικρά είναι. Έτοιμη και η πιπεριά μας. Και τώρα θα φτιάξουμε το ζωμό. Εγώ θα το φτιάξω με το κύβο δικό μου. Εφόσον έχουμε γύρω στα 250 γραμμάρια ρύζι, θα βάλουμε 500 γραμμάρια νερό. Λίγο παραπάνω. Θα αφήσουμε να διαλυθεί ο κύβος και πάμε να συνεχίσουμε. Βλέπετε πόσο έχει πέσει όγκος στα μανιτάρια, έτσι. Σε αυτό εδώ το σημείο θα προσθέσω το ρύζι που το έχω πλύνει, ανακατεύω, από μπαχαρικά μπορούμε να βάλουμε κάρι, εγώ θα βάλω κάρι, μου αρέσει εμένα με το ρύζι και μάλιστα μου έχει φέρει ο γιος μου ο μικρός, κάποιος φίλος του έχει φέρει από την Ινδία το γκαράμ μασάλα από την Ινδία και θα το βάλω αυτό γιατί έχει κάρι μέσα, κουρκουμά και όλα τα κόλαντρο και τα λοιπά. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο προσθέτω και το καρότο. Το ανακατεύουμε. Και προσθέτουμε το νερό. Το έχουμε διαλύσει το κύβο. Προσθέτω όλο το νερό. Θα βάλω τώρα τα μπαχάρια. Μόλις θα πάρει την πρώτη βράση, τώρα θα προσθέσω και την πιπεριά και το σκόρδο. Λοιπόν, βλέπετε ότι έχει πάρει την πρώτη βράση. Σε αυτό εδώ το σημείο βάζουμε την κόκκινη πιπεριά.
Λιώνουμε μία σκελίδα σκόρδο. Βάζω γκαράμ μασάλα και εσείς αν θέλετε θα βάλετε κάρι και κουρκουμά. Αν δεν θέλετε μη το βάζετε. Μαύρο πιπέρι. Και το αλάτι μας. Ανακατεύω. Δοκιμάζουμε το αλάτι. Καλά, δεν μπορώ να σας περιγράψω τώρα το άρωμα που έχει η κουζίνα από τα μπαχάρια. Δοκιμάζω το αλάτι. Μια χαρά είναι το αλάτι, δεν θα βάλω άλλο. Κατεβάζω θερμοκρασία πάρα πολύ χαμηλά που ίσα ίσα να κοχλάζει, ίσα ίσα, δηλαδή στο 3 το βάζω και το σκεπάζω με καπάκι και περιμένουμε να μαγειρευτεί. Λοιπόν, έχουν περάσει 25 λεπτά, είναι έτοιμο, έχει λιγάκι ζωμό ακόμα, λιγάκι βγάζουμε, κλείνω, παίρνω τη καθαρή πετσέτα, τη λίγω με αυτό το τρόπο το καπάκι και καπακώνω με την πετσέτα και αφήνω λίγο να ηρεμήσει. Λοιπόν, ηρέμησε λίγο, σας δείχνω πώς είναι και πάμε να το σερβίρουμε. Και ελάτε τώρα να το σερβίρουμε, να δούμε τι φτιάξαμε. Βάζουμε λοιπόν και αφού το βάλαμε στο πιάτο, ειδικό πιάτο για πάστα και ριζότο, θα κάνουμε και ένα ντεκόρ με σχοινόπρασο. Και βεβαίως, ήρθε η στιγμή να δοκιμάσουμε τι έχουμε φτιάξει. Τι αριστούργημα έχουμε φτιάξει, έτσι. Σούπερ. Τέλειο. Δεν έχει να ζηλέψει από κρέας τίποτα. Μανιτάρια είναι αντικατάστατο του κρέας σε καλύτερη μορφή. Τέλειο. Φτιάξτε το και θα το ευχαριστηθείτε. Και οικονομικό και φτουράει, όπως λέγανε οι γιαγιάδες μας. Νοστιμότατο, γκουρμέ πιάτο παρακαλώ. Και αν φτάσατε μέχρι εδώ, μην ξεχνάτε το like, μην ξεχνάτε να το προωθείτε. Μια καταπληκτική συνταγή, εύκολη, γρήγορη. Εγγραφή
καμπανάκι και σχόλιο φυσικά. Εδώ τελειώνω. Είμαστε στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα. Εδώ το κορίτσι θα το πάρω τώρα λίγο αγκαλιά γιατί να τα βγάλω με τα πιάτα. Σας έχω και ανοιξιάτικα λουλούδια, τις τουλίπες. Έλα, ανέβα. Έχουμε βγάλει το παλτό γιατί κάνει ζέστη και ήμασταν στο Melody of Taste with Albina Λίζα, Δίβα, Πελοπίδα, Κοτέτσι και ο οπερατέρ, ο οποίος θα το εκτιμήσει. Μια μεγάλη αγκαλιά σε όλους. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά για τα 3 χρόνια που είμαστε μαζί και σας στέλνω την αγάπη μου. Γεια σας. Γεια σας.